Στον οργανισμό Σπηλαίο Περάματος παραχωρείται δωρεάν για 15 χρόνια το παραλίμνιο αθλητικό κέντρο της τοπικής κοινότητας Περάματος Ιωαννίνων με βάση την σύμβαση που υπέγραψαν σήμερα εκ μέρους του Δήμου Ιωαννιτών ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Θωμάς Μπέγκας και εκ μέρους του νομικού προσώπου Δημοσίου Δικαίου Σπηλαίο Περάματος ο πρόεδρος του Νίκος Σαρακατσάνος. Πρόκειται για μια απόφαση που ενισχύει την αποκέντρωση των αρμοδιοτήτων και αναβαθμίζει το ρόλο ενός νομικού προσώπου του Δήμου που ανήκει και διοικείται 100% από αυτόν. Μεταξύ των ρόλων της σύμβασης, της δωρεάν παραχώρησης της χρήσης προβλέπονται η ευθύνη, η εποπτεία και λειτουργία και συντήρηση του χώρου, η οποία θα ανήκει αποκλειστικά και μόνο στο Σπηλαίο Περάματος, η παραχώρηση δυνατότητα στο Σπηλαίο Περάματος για εκμίσθωση τμήματων του χώρου σε ιδιώτες σύμφωνα με το ισχύον θεσμικό πλαίσιο, για χρόνους που δεν θα υπερβαίνουν τον χρόνο της προγραμματικής σύμβασης και για χρήσεις που επιτρέπονται στην περιοχή, όπως αθλητικές εγκαταστάσεις, καλλιτεχνικές εκδηλώσεις κτλ., η ίσπραξή του ή των μισθωμάτων από το Σπηλαίο Περάματος και η παραχώρηση της δυνατότητα και της ιδιότητα στο Σπηλαίο Περάματος να είναι διάδικο σε τυχόν δίκες που μπορεί να προκύψουν από τις μισθώσεις ή έργα που αυτό αναθέτει. Σε τρίτους, καθώς και η δυνατότητα στο Σπηλαίο Περάματος να πραγματοποιεί το ίδιο ή μέσω τρίτων έργα μικρής κλίμακας για την βελτίωση της λειτουργικότητας του χώρου. Σύμφωνα και με την ανακοίνωση που εξέδωσε ο Δήμος Ιωαννιτών, ο χώρος αυτός έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες περαιτέρω αξιοποίησης και ανάπτυξης, ώστε να αποτελέσει πόλο έλξης για τους επισκέπτες του Δήμου, τους συμπολίτες και βέβαια ότι είναι ένα πραγματικό στολίδι για τους κατοίκους του Περάματος. Στην υπογραφή της σύμβασης αναφέρθηκε με δηλώσεις ο πρόεδρος του Οργανισμού Σπηλαίο Περάματος Νίκος Σαρακατσάνος, επισημένοντας ότι μέσω της παραχώρησης θα μπορέσει να αναδειχθεί περαιτέρω το λιμανάκι του Περάματος. Και αυτό γιατί ο Οργανισμός Σπηλαίο Περάματος έχει μεγαλύτερη ευελιξία να πραγματοποιήσει τα απαραίτητα βελτιωτικά έργα, τη διαχείριση, τη συντήρηση αλλά και την επίβλεψη του χώρου με βάση έναν σχεδιασμό που έχει ήδη εκπονήσει, γνωρίζοντας καλύτερα από τον καθέναν πώς να αξιοποιήσει τις συγκεκριμένες εγκαταστάσεις προς όφελος της τοπικής κοινωνίας. Όσο για τις ζημιές και τους βανδαλισμούς που έχει υποστεί το λιμανάκι στο Πέραμα, ο κ. Σαρακατσάνος σημείωσε πως έχουν ήδη δρομολογηθεί εργασίες αποκατάστασης, ενώ θα υπάρξει μέρημνα και για την φύλαξη του χώρου. Μετά από μια πολύ μεγάλη διαδικασία, υπογράψαμε σήμερα τη σύμβαση για την παραχώρηση του παραλίμνιου χώρου του Περάματος, διοίκηση του Σπηλαίου Περάματος με τον Δήμαρχο της πόλης. Είναι μια εξέλιξη που όλους εμάς η διοίκηση του Σπηλαίου Περάματος μας χαροποιεί ιδιαίτερα, καθώς παρά το όσα έχουν ακουστεί όλο αυτό το διάστημα, είμαστε πεπισμένοι ότι είμαστε οι κατάλληλοι άνθρωποι για να μπορέσουμε να αναδείξουμε το λιμανάκι του Περάματος, καθώς γνωρίζουμε όλο αυτό το καιρό, ξέρουμε που πάσχει, ξέρουμε τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί, τις κάποιες καταστροφές που έχουν προξενηθεί και έχουμε ήδη δρομολογήσει τις εξελίξεις ώστε να αποκατασταθούν όλες οι ζημιές που έχουν πραγματοποιηθεί και από εκεί και πέρα να χρησιμοποιήσουμε κατάλληλα τον χώρο και να τον αποδώσουμε στους συμπολίτες μας. Είναι δεδομένο ότι από τη στιγμή που αποκατασταθούν τα πάντα και αναλάβουμε στην ουσία να αποδώσουμε το χώρο στον κόσμο, είναι δεδομένο ότι θα πρέπει να βρεθεί τρόπος για τη φύλαξη του χώρου. Ήδη έχουν γίνει κάποιες ενέργειες, έχουν τοποθετηθεί κάποιες κάμερες για τη φύλαξη, για την καλύτερη φύλαξη, αλλά έχουμε και κάποια άλλα πράγματα στο μυαλό μας και σε συνεργασία με αυτούς που κάποιους ανθρώπους που θα μπουν να ασχοληθούν, να αναλάβουν, όπως έχουμε πει, το κηλικείο, τους αθλητικούς χώρους και οτιδήποτε άλλο κρίνουμε και δρομολογήσουμε, η φύλαξη είναι δεδομένο ότι θα είναι άψογη. Απαντώντας πάντως σε σχετική ερώτηση, παραδέχθηκε πως έγιναν λάθη και πως η Δημοτική Αρχή δεν προσπαθεί να αποποιηθεί τις ευθύνες της, αλλά πλέον θα κάνει το καλύτερο δυνατό για το λιμανάκι του Περάματος. Ποτέ δεν έχουμε αποποιηθεί από τις ευθύνες μας. Είναι δεδομένο ότι έχουν γίνει κάποια λάθη. Λάθη κάνουν όσοι προσπαθούν και όσοι παράγουν έργο. Και εμείς σαν διοίκηση και η Δημοτική Αρχή μπορούμε να πούμε ότι έχουμε κάνει κάποια ασφάλματα. Βέβαια δεν είναι ώρα να αποδώσουμε ευθύνες σε κάποιους. Συνεχίζουμε στο επόμενο βήμα στο λιμανάκι του Περάματος.